Καλησπέρα σε όλους και όλες. Η παράσταση Χίος Αλέ Ρετούρ, η μουσική δημόδης αφήγηση, είναι μια παραγωγή του Υπουργείου Πολιτισμού και του προγράμματος Όλη η Ελλάδα ένας πολιτισμός. Θα ήθελα κατευθείαν να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού για την Εθνική Λυρική Σκηνή που το επέλεξε αυτή την συναυλία στο πρόγραμμά της και η οποία και το όλο πρόγραμμα κάνει πρεμιέρα σε όλη την Ελλάδα με τη συγκεκριμένη παράσταση. Ας περάσουμε τώρα στη συγκεκριμένη παράσταση. Λοιπόν, το Χίος Αλέ Ρετούρ βασίζεται σε μελωδίες της Χίου που κατέγραψε ο Γάλλος περιηγητής Μπέρτ Περνό πριν περίπου 125 χρόνια. Η αφίσα που έχουμε είναι η φωτογραφία του Κωνσταντίνου Κανελάκη, την έχει πάρει ο ίδιος ο Μπέρτ Περνό. Βρήκαμε αυτή τη φωτογραφία, την καταπληκτική φωτογραφία που εκφράζει πάρα πολλά από το αρχείο της κυρίας Αθηνάς Ζαχαρού Λουτράρη, την οποία την ευχαριστούμε πολύ. Και αυτό που ως συνθέτης και δημιουργός αυτού του project θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι έχω προσεγγίσει το έργο τελείως προσωπικά. Όπως γνωρίζετε, έχω μεγαλώσει στοιχείο. Κάθε φορά στα 18 μου χρόνια έφυγα για να σπουδές κλπ. Κάθε φορά που έρχομαι και φεύγω και έρχομαι και φεύγω, αυτό το Αλέ Ρετούρ ενισχύεται όλο και περισσότερο συγκινησιακά και αναμνησιακά μέσα μου ο κόσμος της Χίου. Οπότε αυτές τις μελωδίες τις οποίες πρωτοξαναάκουσα, γιατί είχαμε πρωτοακούσει όταν ήμουν μικρός με την χοροδία της Χίου για αυτές τις συνθέσεις και που είχε κάνει τότε ο Μιχάλης Αδάμς και είχε εκδώσει η χοροδία της Χίου στο υπέροχο βιβλίο, τις οποίες τις περιλαμβάνει όλες. Όταν πήγα για σπουδές στο Βερολίνο, θυμάμαι έναν καθηγητή μου, καταπληκτικό καθηγητή, που υπογράφει τις δισκογραφίες της Deutsche Grammophon κλπ. Μας λέει σήμερα θα κάνουμε 5 ελληνικά τραγούδια. Και βάζει και ακούω το κάτω στον Άγιο Σίδωρο. Ναι. Του λέω αυτό είναι χιώτικο. Μου λέει το ξέρω. Οπότε εκεί έγινε ξανά ένα κλικ ότι σαν ένα απλό χρέος μου και όχι μόνο από την πλευρά του χρέους, αλλά θέλω και το κάνω, δηλαδή δεν υποχρεώνει κανείς, να ξανασχοληθούμε με αυτές τις υπέροχες μελωδίες, οι οποίες εκφράζουν και μια πολιτιστική κατάσταση μέσα από τις μελωδικές γραμμές, αλλά κυρίως μέσα από το πιολιαλιά που, όπως θα ακούσετε σήμερα και αύριο, είναι καταπληκτική. Δηλαδή εκφράζουν ιστορίες απλής καθημερινότητας, θανάτου, αγάπης, έρωτα, κυρίως έρωτα, οικογενειακά συμπλέγματα, μάνα, γιος κλπ. Τα γνωστό ειδικό του. Θα τα δείτε όλα αυτά. Το φαγητό που ψήνεται και το κλέβει ο σκύλος, έχουμε μια τέτοια ιστοριούλα. Αυτά πάνω κάτω, εγώ θέλω να συστήσω στο κοινό μας το βράδυ και αύριο το βράδυ, να τους πω ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε καταπληκτικούς συντελεστές αυτής της παράστασης. Έχουμε πρωταθλητές του χώρου, να το πω έτσι, ξεκινώντας δίπλα από την υπέροχη σοπράνο Μεσή Μαργαρίτη, τον καταπληκτικό βαθύφωνο μπάσο Τάσο Αποστόλου, τον φανταστικό περιεκτικό στη σκέψη και αποτελεσματικό δραματουργό Δημήτρη Καλακίδη, την χορεύτρια την Λαγουδάκη, την Δέσποινα Λαγουδάκη από την Κρήτη, η οποία επίσης είναι πρωταθλήτρια στο είδος της, θα το δείτε και σήμερα. Όλα αυτά, και τον Κώστα τον Τζέκο, επίσης πρωταθλητή στο κλαρνέτο, μέλος της κρατικής ορχήστρας Κρινών κλπ. Έχουμε δηλαδή επί σκηνής 4 πρωταθλητές, οι οποίοι συμπράττουν με δικά μας παιδιά, νέα παιδιά από την χοροδία του μουσικού του σχολείου και την Αρμονία, το μουσικό σύλλογο Αρμονία. Με τους διευθυντές αντίστοιχα τον Μιχάλη τον Κλάβα και τη Βίνα Αμπανούδη, με την οποία ήμασταν και συμμορφωτές στο σχολείο. Μου είπαν το γι' αυτό. Λοιπόν, αν έχω ξεχάσει κάτι, πείτε μου, ούτε στους φωτισμούς και στη σκηνική επιμέλεια, η οποία θα δείτε έχουμε κάνει ένα μικρό θαύμα στο χώρο, γιατί δεν είναι μια σκηνή, είναι ένας χώρος, ένας προάβλητος χώρος, στο οποίο κάνουμε
ένα μικρό σκηνικό θαύμα. Τα έχει κάνει και το φωτισμό και τη σκηνική επιμέλεια είναι ο Σάκης ο Κερδίνης, ο οποίος έχει τρομερή εμπειρία, μεγάλη εμπειρία στο θέατρο και στο χορό. Έχουμε λοιπόν αυτό το Magic Team, το οποίο θα ήθελα να το παρουσιάσουμε. Και αυτό όλο δίνεται περίφημα από την ομάδα τεχνική του Focus και βεβαίως τη Ρούλα Μπούρα που έχει αναλάβει όλη την οργάνωση. Και το μουσικό φεστιβάλ Χίου που κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στους συντελεστές μας, αν έχουν να πούμε κάτι και στην πλευρά μου βεβαίως, θέλετε. Εδώ είμαστε. Να κάνετε ερωτήσεις. Εγώ πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είναι στοιχείο και επιβεβαιώνω το πόσο υψηλό μουσικό και πολιστικό επίπεδο υπάρχει εδώ, γιατί είναι η 4η φορά που έρχομαι στο νησί. Έχω έρθει άλλες 3 φορές, μια φορά τραγούδισα στα Μεστά και άλλες 2 φορές στο Ομήριο. Σε σχέση με το συγκεκριμένο project, μιλάμε για αυτό με τον Λευτέρη εδώ και μήνες και είναι καταπληκτικό πρώτα απ' όλα να τραγουδάμε δημοτικά τραγούδια, γιατί δεν μας δίνεται πολύ συχνά η ευκαιρία να τραγουδήσουμε αυτή την πανέμορφη μουσική ως κλασικοί τραγουδιστές. Απ' την άλλη, είναι για μας ως ερμηνευτές μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία όταν ο συνθέτης ζει. Και μας στέλνει, δηλαδή μας έστελνε τα κομμάτια, τα συζητούσαμε, τα αλλάζαμε, προτείναμε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό στην διαδικασία και πάντα το απολαμβάνω όταν συμβαίνει. Και χτες που έγινε η γενική πρόβα, ήταν η πρώτη φορά που είδαμε κι εμείς το συνολικό αποτέλεσμα, πώς ξεκίνησε όλο από μια ιδέα, από μια συζήτηση και φτάσαμε σε μια πάρα πολύ ωραία παράσταση που είχε, δεν είναι απλώς συναυλία, αλλά είναι ένα ολοκληρωμένο δρόμενο, ας πούμε, για όλους. Νομίζω ότι θα είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία για όλους, και για το κοινό και για μας. Εγώ θέλω να πω 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ, ότι δεν θα ήμουν εδώ αν δεν ήταν ο Λευτέρης και δεν θα ήμουν εδώ αν δεν ήταν το συγκεκριμένο έργο. Έχω περάσει μια χρονιά πάρα πολύ δύσκολη. Ξέρει πολύ καλό Λευτέρης, θα έχουμε λεπτομέρειες. Κάποια στιγμή είπα δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω. Όταν είδα το έργο και είδα τι είναι, είπα θα προλάβω ό,τι και να γίνει. Είναι ένα υπέροχο έργο και πρέπει να είστε περήφανοι για αυτό το πολίτη του Δήμου σας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι ο πολιτισμός δεν είναι κάτι εκτός της ζωής μας, δεν είναι κάτι η ζωή μας και ο πολιτισμός. Είναι μέσα στη ζωή μας, δεν είναι κάτι ξέχωρο. Και θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό σε χώρους εκτός των μεγάλων αστικών κέντρων να γίνονται τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Και πόσο μάλιστα σε παραδοσιακά μοτίβα του νησιού εδώ προκειμένου. Και να συμμετέχουν άνθρωποι του νησιού, παιδιά του νησιού. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο σημαντικό. Ένα παιδί να συμμετέχει σε μια παράσταση απολύτως επαγγελματική, ένα άλλο παιδί να δει το παιδί που συμμετέχει και να ασχοληθεί και αυτό. Θέλω να πω ότι πρέπει σιγά σιγά να προσπαθήσουμε ξανά, νομίζω ότι το έχουμε φτάσει, να δούμε τον πολιτισμό στην καθημερινότητά μας. Και τέτοιου είδους παραστάσεις ξεκινάνε από παραδοσιακές μελωδίες, εντάσσουν την τοπική κοινότητα, τοπικές δυνάμεις, το θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά χρήσιμες και μπράβο σας που το αγκαλιάζετε και είσαστε. Το λόγο του Λευτέρη. Έχω και εγώ προσωπική σχέση με το σκιό. Είναι αρκετές φορές που έχουμε κάνει μια άλλη πρωταβλή. Το μικρόφωνο, Μια άλλη χιώτισσα, επίσης πρωταθλήτρια στο είδος της, με έχει φέρει σε επαφή με τον νησί σας, η Μάρθα Ιφωτά, που είναι πολύ σημαντική στο χώρο του θεάτρου Μασκοπιός. Με τον Λευτέρη δουλέψαμε και εμείς εδώ αυτούς τους μήνες, ίσως και λίγο πριν, γιατί ήμασταν ήδη από την επιλογή των κομματιών. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε μια δομή δραματουργική με κάποιες ενότητες θεματικές, γιατί αυτά τα τραγούδια διαπερνούν όλη τη ζωή, δίνοντας έτσι κάποιες εικόνες. Κάποια είναι σαν αισθαντανές, σαν πίνακες μόνο, και κάποια έχουν κάποιες μεγαλύτερες ιστορίες να αφηγηθούν.
Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Εκτιμώ όλους τους συντελεστές, όλη την κατάσταση.